1,5 θα πω. 1,5. Για να μην σας κουράσω. Κύριοι καθηγητές, αγαπημένα μου παιδιά, με πολύ χαρά και πάλι βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας σε μια καινούργια δραστηριότητα που έχει σχέση με το γύμνασμα του σώματός σας. Και μέσα από αυτή τη χαρά αυτής της Πασχέτας που απέκτησε το γυμνάσιο τις ενορίες μας εδώ, θέλω να ευχηθώ σε όλους εσάς και τα παιδιά της Αμαρίνθου και τα παιδιά του γυμνασίου του Γυμνού να έχετε δύναμη, φώτιση θεϊκή, αγάπη και σεβασμό ο ένας προς τον άλλον και πάνω απ' όλα να μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά είναι δώρα του Θεού, τα οποία Εκείνος μας τα χαρίζει. Εκείνος είναι ο μεγάλος δωρητής και ευεργέτης, γιατί Αυτός ανθεί ανάμεσά σας και ανάμεσά μας. Και όλοι εμείς οι μεγαλύτεροι συμπάσχουμε μαζί σας, συμπορευόμεθα μαζί σας, συνυπάρχουμε μαζί σας για να σας δίνουμε πάντα χαρούμενες στιγμές. Τελειώνοντας, θέλω να σας ευχηθώ να έχετε καλές νίκες, καλά παιχνίδια επαγαθών και να ευχαριστήσω την αγάπη του κυρίου Διευθυντού, ο οποίος πάντα με περιβάλλει με περίσσια αγάπη και σεβασμό και σε αυτό είμαι σε θέση να το καταθέσω ανοιχτά και δημόσια. Και τέλος, αυτή την Κυριακή που μας έρχεται, ανοίγοντας το Τριώδιο αυτή την Κυριακή για την εορτή του Αγίου Χαραλάμπους που είναι τη Δευτέρα, στην ενορία μας το βράδυ η ώρα 8 να πείτε στο σπίτι σας, στους γονείς σας και εσείς, 8 η ώρα θα κάνουμε αγρυπνία και θα τελειώσουμε στις 12:30 περίπου τη νύχτα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα και ευλογημένη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών.